Καλησπέρα φίλοι μου. Μετά από καιρό ανεβάζω άλλο ένα όμορφο βίντεο. Όπως βλέπετε εδώ έχω κάνει και μια μικροδοκιμή. Λοιπόν, συνιστώ σε όσους δεν γνωρίζουν από ηλεκτρολογικά, δεν έχουν γνώσεις, να μην το δοκιμάσουν καν, γιατί είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Τώρα, σίγουρα έχουμε δει στο YouTube βίντεο το Electric Wood που καίνει τα ξύλα μέσω ενός μετασχηματιστή. Έχουμε πάρει ένα μετασχηματιστή, προσοχή, είναι High Voltage 230V στα 50 Hz, και καίνε το ξύλο και κάνουν διάφορα σχέδια, το γεμίζουν με υγρό γυαλί και τα σχετικά. Λοιπόν, πάμε να το δοκιμάσουμε. Θα ρίξουμε αλατό νερό, γιατί αν θα ρίξω νερό δεν θα κάνει δουλειά. Το αλατό νερό το αλάτι ανεβάζει τα αμπέρ. Λοιπόν, πάμε να το βάλουμε στο ρεύμα. Δείτε πως ανοίγει τα νερά. Τι ωραίο σχέδιο κάνει το ξύλο. Λοιπόν, το σταματάμε. Θα σας δείξω από πίσω, γιατί εδώ τώρα καίει. Δείτε από πίσω στις προηγούμενες δοκιμές τι νερά έκανε. Συνήθως αυτά τα τρίβουν με μια σειρματόβουρτσα και το ρίχνουν υγρό γυαλί μέσα. Αυτό είναι το μηχάνημά μας. Καλή συνέχεια, να περνάτε καλά και προσοχή.